Αμήν. Δόξα είναι ψήση Θεό και πηγή ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα είναι ψήση Θεό και πηγή ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα είναι ψήση Θεό και πηγή ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξει και το στόμα μου να αγγείλει την ανεσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξει και το στόμα μου να αγγείλει την ανεσύνη σου. Κύριε, τι πληθύνει εν θλιβοντές με, πολύ πανίσετε επ' εμέ. Πολύ λέγου στη ψυχή μου και η εσωτερία αυτού είναι το Θεό αυτού. Σίδε, Κύριε, τη λύπτερα μου, είδαξε με και ψώνει την κεφαλήν μου, φωνή μου προσκύρωνε και έκλασε και πήκουσε μου, ξέρω σου Αγίου αυτού. Εγώ δε κοιμήθη και έπνεσα εξηγέρθον, τον Κύριο σου τη λείψετε μου. Ο βοβηθήσει μου από περιάδο λαού των κύκλων είναι επιτιθεμένων μου. Ανάστα, Κύριε, σώσον με ο Θεό μου, ότι εσύ επάτρεξα πάντα στου ηθελοντά ματαιό, οδόντο αμαρτωλών συνέτεψα. Του Κύριε σωτηρία και επιτελεώνω ευλογία σου. Εγώ κοιμήθη και έπνεσα εξηγέρθον, τον Κύριο σου τη λείψετε μου. Κύριε, με το θυμό σου λέξ με δε το οργή σου παιδεύσει με, ότι τα βέλη σου συνεπάγησαν με και επισύρκεσαι με τη χείρα σου. Ουκέ συνίαση εν τη αρκή μου από προσώπου τη οργή σου και στην ειρήνη εν τη οστέ μου από προσώπου των αμαρτιών μου. Ότι αναμή μου υπηρέαν την κεφαλή μου, σύ φορτίων βαρύ βαρύθησαν επ' εμέ. Προσώζουσα και σάψαν οι μολοπέσει μου από προσώπου αφροσύνη μου. Εταλαιπώρησα και κατεκάμφθηνο στο όλη την ημέρα συντροπάζω πορευόμην. Ότι εψώμε πλήσει εν επεγμάτων και ουκέ συνίαση εν σαρκή μου. Κακόθην και ταπεινώθην ω φόδρα αρία από τον αγμό τη καρδία μου. Κύριε, εναντίον σου πάσε η επιθυμία μου και στον αγμό μου από σου καπεκρύβει. Η καρδία μου ταράχθη, κατέλειπε η ισχύ μου και το φω των οφθαλμών μου και αυτό ουκέ αισθηματέ μου. Οι φίλοι μου και πλησίων μου ξαναντίαζουν, μίγησαν και έστησαν και κιστά μου από μακρόθεν έστησαν. Και ξεβιάζοντα ζητούνται στην ψυχή μου και ζούσε τα κάμιλα άλλη αρματότητα και δολότητα όλη την ημέρα να μελέτησαν. Εγώ δε ω οικοφό ουκίκο και ω λαλό σου ανοίγον το στόμα αυτού, και γενόμενο οι άνθρωποι σου κακούν και ουκ έχουν το στόματι αυτού ελεγμού. Ότι επίση, Κύριε, ελπισή ακούσει, Κύριε Θεό μου, ότι είπαν μήποτε επιχαρώσει με εχθροί μου και εν το σαλευθύνε πόδα με πεμέ, εμεγαλοριμόνησαν. Ότι εγώ εισμάστηκα έτοιμο και αλληλιδών με οποίον μισή διαπαντό, ότι την ανομία μου εγώ αναγγελώ και περιμνήσω υπέρ τη αμαρτία μου. Οι δε εχθροί μου ζώσει και κρατώνται περ' εμέ και πληθύνσαν οι μισωτέ με αδίκω. Για να αποδότω με κάτι αντίγαθον ενδιβαλών με κατά δίκον αγαθοσύνη. Μην καταλείπει με, Κύριε Θεό μου, μη από τι απειμού πρόσχε στη βοήθειά μου, Κύριε τη σωτηρίας μου. Μη καταλείπει με, Κύριε Θεό μου, μη από τι απειμού πρόσχε στη βοήθειά μου, Κύριε τη σωτηρίας μου. Ο Θεός μου, προσορθρίζω, εδίψε η ψυχή μου, πως απλώς άρξουμε υγεία ρήμο και αβάτο και ανίδρο. Ούτως εν το Άγιο όφθηση του δίνει τη δύναμή σου και τη δόξα σου, ότι κρίσαν το λόγο σου, προσβάζει τα χείλη με πενέσου είσαι. Ούτως ευλόγησες εν τη ζωή μου και το όνομα σου ώρα τα σχέδια μου. Ως εξέτος και ποιότητα σε πληστή η ψυχή μου και χιλιαγαλιάσεως ενέσει στο στόμα μου. Η μνημονευών σου που τη τρομνή με τι ώρε τη μελέτων ισοτογενή βοηθάω μου και τη σκέπτεται από το ρίχνο σου αγαλιάσουμε. Εκολύθη η ψυχή μου πίσω σου εμμούδο το λάβει τα δεξιά σου. Αυτοί οι δυσμάτινοι εζήτησαν την ψυχή μου, σε λεύσονται ει τα κατώτατα τη γη. Παραδοθεί σου ήρε των φιάζει μερίδε λοπέκον έσονται. Ο δε βασιλεύ εφερανθήστε επί το Θεό, επενεθήσετε πάσου, ομιλήν εν αυτό τον εφράγιστο μολέλο τον άδικα. Εν τη ώρα τη μελέτων είσαι ότι γίνει βοηθό μου για τη σκέπη από την ρίγον σου αγαλιάσουμε. Εκολύθη η ψυχή μου πίσω σε μόδο τα λάβει τα δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και εκεί στου αιώνα των αιώνων αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεό. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεό. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεό. Κύριε Λέισον, Κύριε Λέισον, Κύριε Λέισον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και εκεί στου αιώνα των αιώνων αμήν. Κύριε ο Θεό, σωτηρία μου μέρασε και κρασακενητή εναντίον σου, ήρθα τον οποίον προσευχή μου, κλείνω το όσο στη δεησή μου. Ότι πλήστηκα ακόμη η ψυχή μου και η ζωή μου το άδικησε, πω λογίσει μετά τον καταβαινόντων ει λάκων, εγεννήθων σε άνθρωπο αβίδου νεκρή ελεύθερο. Όσοι τραυματοί καθέντα εν τάφωνο και μνήσε αντιγευτή και τη χειρό απόσαν. Έθεν το μελάκο κατά τάτα σκοτεινή και νεσιά θανάτου. Επεμέ πέσει ρίχθε θυμό σου και πάντα στου μετερισμού σου πήγε επεμέ. Εμάκρυνε στου γνωστού μου με το μευδέλημα αυτή. Παρεδόθην και ο εξεπορευόμουν ευθελμή μου σε ένισαν οπταχία. Και έκρασα προ σε κύριο λυτηρημένα διεπέδασα προ έτας χείρα μου. Μη τη νεκρή πίση θαυμάσια ή έτρενα ίσω και εξομολογήσοντέ. Μη διηγήσει έτσι τον τάφο το λαό και την αληθιά σου εν διαπολία. Μη γνωσίζετε το σκότητα θαυμασία σου και δικαιοσύνη σου εν υγεία πλελισμένη. Εγώ προσε Κύριε και έκρασα και το πρωί προσευχή μου προφθάσε. Η νατή Κύριε από αυτή την ψυχή μου επιστρέφει στο πρόσωπό σου, μου. Το χώσι είμαι εγώ και νικόπησε γεννητό μου, σε δίθεν ταπεινώθηκε και ξεπορήθην. Επεμέ δηλούθαν οργέ σου, ευερήσιμη σου εξωταραξάνα μου και κλεσάνε με σου ίδρο όλη την ημέρα πηρίασαν με άμα. Εμάκρυνσα από μου φίλων και πλησίων και του γνωστού μου ταλαιπωρία. Κύριε ο Θεό, σωτηρία μου μέρασε και έκρασα και νεκτή εναντίον σου. Εισελθέ των οποίων προσευχή μου κλείναν τόσο σε δεησύνη μου. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον και πάτε τα εντό μου το όνομα του Άγιον αυτού. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον και με υπλανθάνου πάσα στα στατοποδόσει αυτού. Τον ευλατεύοντα πάσα στα ανομία σου, τον ιόμνων πάσα στα νόσα σου. Το λειτουργούν να εκφράσει τη ζωή σου, τον σε φέρνοντα να λέει και εκτιμήσεων, εμευλώντα να αγαθήσει την επιθυμία σου να γεννηθεί το σέι του ενιώτη σου. Ποιον ελίμω είναι ο Κύριο εκκλήμα πάση τη αδικομένη, εγνώρισε τα σώδα του το Μωυσή, τη Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Η κτήριμον και λέει μόνο ο Κύριο μακρόθυμο και πολύ, όλο ο Χριστό εγρησίσει τε ουδέ στον αιώνα μηνύ. Ού κατά τη ανομία μόνο επίση είναι μηνού, δε κατά τη αμαρτία μόνο τα
εδώ και νημήν. Ότι κατά το ύψος του ουρανού προσγείσαι κρατέως ο Κύριος Θεόλος αυτού υπό τους φοβουμένους αυτών. Καθώς αναπέξω έναν τελέμπο δεσμόν εμάκρυν αφημώνοντας ανομίας ημών. Καθώς εκτηρεί πατηριού, ο κτηρήσε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έκανε το πλάσμα ημών εμνής ότι χούσες μεν. Άνθρωπος όσο χόρτωσε η μέρα αυτός ή άνοδος το αγρότο του εξανθήσει, ότι πνεύμα δεν λύθραν αυτό και όχι υπάρξει και όχι επιγνώσετε έτη των τόπων αυτού. Το δέλος του Κυρίου από το αιώνας και ως του αιώνας υπό τους φοβουμένους αυτών και η δικαιοσύνη αυτού επίσης, ότι φυλάσσου τη διαθήκη αυτή και μεμνημένη στον τελών αυτού το ποιήσει αυτάς. Κύριος τώρα να ετοίμασε το θρόνο αυτό και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει, ευλογεί τον Κύριον πάντη, η αγγελία αυτού δυνατή, ισχύει, ποιούνται στο λόγο αυτού, το ακούσει τη φωνή στο λόγο αυτού. Ευλογεί τον Κύριον πάσε, εδυνάμιση αυτού, λειτουργία αυτού, ή ποιούνται το θέλημα αυτού. Ευλογεί τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντιτόπο τη δεσποτεία αυτού, ευλόγει ψυχή μου τον Κύριον. Εν παντιτόπο τη δεσποτεία αυτού, ευλόγει ψυχή μου τον Κύριον.